Παιδιά, αυτός εδώ είναι ο γάτος μου. Wow. Τέλειος. Ρε, είναι κούκλος. Ευχαριστούμε που μας τον έδειξες για 17η φορά. Όντως. Εννοείται, θέλουμε να τον βλέπουμε συνέχεια. Δείξε μας κι άλλοι. Εντάξει, το ξέρω. Κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι. Οκ. Άντε, τελείωνε. Ρε, είναι τόσο όμορφος όσο εσύ. Πραγματικά μοιάζεται. Εντάξει τώρα, υπερβάλλεται. Θέλω να τα φτιάξουμε απλά και μόνο για το γάτο σου. Έλα, τελείωνε και δείξε μας άλλοι όμως. Ωραία. Θέλουμε Τελευταία. Θέλουμε τον γάτο. Ναι! Είναι ότι πιο όμορφο έχω δει στη ζωή μου. Συνέχισε, δείξε μας κι άλλες. Δεν γίνεται άλλες, παιδιά, γιατί πρέπει να φύγει. Τι είναι αυτό? Όπλο! Γι' αυτό δείξε μας κι άλλες. Η επόμενη δεν θα είναι στο πόδι. Τελείωνε και δείξε μας κι άλλες. Έτσι και Μην τον άφησες να σταματήσεις. φύγει. Κλείσε την πόρτα. Δεν θα φεύγει με τίποτα από εδώ.